Λοιπόν, για πάμε στην Πινελόπη, μην καθυστερούμε. Μιλάει για όλα. Να δούμε το βίντεο, να δούμε τη συνέντευξη την πολύ ωραία στην Έλενα και να τα σχολιάσουμε κομματάκι. Πάμε. Well, there's a will, there's a way, kind of beautiful. And every night has a state so magical. Κάθε πότε το κάνεις αυτό, αφιερώνεις λίγο χρόνο στον εαυτό σου? Βέβαια, νομίζω κάθε 2 με 3 εβδομάδες. Ναι. Κρατάει, είναι πολύ καλή. Γενικά δεν μ' αρέσει, βαριέμαι λίγο όλα αυτά τα πράγματα, αλλά με βολεύει πάρα πολύ. Όταν ήρθε την πρώτη φορά, τρόμαξα λίγο, γιατί λέω Πινελόπη πλάκα, εντάξει, το οποίο καμία σχέση είναι. Υπέροχο κορίτσι και σαν πελάτησα την αφήνεται και της κάνω ό,τι θέλω. Πώς νιώθεις αυτή την ηλικία, το έχω ξεχάσει. Κοίτα να δεις, αυτή την ηλικία νιώθω πάρα πολύ ωραία, είναι πολύ ωραία ηλικία. Είναι δημιουργική, είμαι σε δημιουργική φάση νομίζω. Τώρα χτίζεται όλη μου η προσωπικότητα, δεν είναι ακόμα χτισμένη, λιώνω κάποιες γωνίες. Μαθαίνω περισσότερο τον εαυτό μου, είμαι και ανεξάρτητη γιατί ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, έχω δουλειά και μπορώ να είμαι ανεξάρτητη. Είναι ωραία. Το Σεπτέμβριο του 2009 ήρθα στην Αθήνα και το 10 είναι το casting έγινε το Είναι Στιγμές, ναι. Έγινε το casting. Εγώ πήγα στη σχολή λοιπόν, έκατσα 1,5 χρόνο. Και ταυτόχρονα μου λένε μέσα από τη σχολή ότι υπάρχει αυτό το casting. Ταυτόχρονα την ίδια μέρα υπάρχει και το casting για τον Νίκο τον Κούνδουρο, για μια ταινία, το Πλοίο. Ενώ παιδιά πραγματικά δεν θα πάω πουθενά γιατί δεν νιώθω έτοιμη, θα μας πάρουμε τις πέτρες. Με πήγανε με το ζόρι, ξέρεις, συμφοιτήτριες. Πήγαμε με το ζόρι σαν παρέα. Και άκου να δεις τώρα πώς έκατσε. Θυμάμαι τον αριθμό 16, που μόλις τον πήρα στα χέρια μου, επειδή είναι ο αριθμός μου, είπα νομίζω θα με πάρουνε. Αλλά ούτε να το πιστέψω μπορούσα, ούτε να το πω πουθενά γιατί θα με κοροϊδεύανε. Οπότε δεν το είπα πουθενά. Τι μπορεί να σε κάνει να μην περάσει σε μια εκπομπή καλά? Κοίτα δεις, θέλω να νιώθω άνετα, επειδή γενικά εγώ δεν νιώθω άνετα, ακόμα και τώρα, μετά από 6 χρονάκια. Δηλαδή πραγματικά πρέπει να έχω κι εγώ ένα πρόβλημα σε όλο αυτό. Δεν ανοίγομαι ρε παιδί μου, ούτε το μαθαίνω ούτε το συνηθίζω. Οπότε θέλω να με κάνει άλλος να νιώσω άνετα. Αν δει ότι μια ερώτηση που μου κάνει με φέρνει σε δύσκολη θέση, δεν θα ήθελα να το συνεχίσει. Αυτό μπορεί να με κάνει να κλειστώ πιο πολύ και να μου βγει κάτι άσχημο που δεν είμαι εγώ, είναι η άμυνά μου. Τον τελευταίο καιρό λόγω κρίσης υπάρχει και ένα άλλο θέμα, λίγο με τα χρήματα. Σε αγχώνει αυτό ότι μπορεί να δουλέψεις και μπορεί να μην πληρωθείς? Νομίζω ότι είμαι αρκετά τυχερή γιατί μου έχει τύχει μία φορά και ακόμα δεν έχω πληρωθεί από μία δουλειά που έκανα εδώ και 4 χρόνια τέλος πάντων σε ένα μεγάλο κανάλι, οπότε το βιώνω. Έχεις δηλώσει ότι ο σωστός δρόμος είναι ανηφορικός. Έχεις πει αρκετά όχι? Έχω πει όχι. Δεν έχω πει αρκετά γιατί δεν θα μπορούσα να πω αρκετά. Είμαι πολύ λίγα χρόνια στο χώρο. Δηλαδή, αν σου λέγανε να πας στο familiar ή να πας στο dancing, θα το σκεφτόσουν? Όχι. Όχι και στο λέω σίγουρα. Όχι και ποτέ δηλαδή, δεν είναι κάτι που αλλάζεις. Δεν ξέρω, δεν έχω συνηθίσει. Ξέρεις, δεν θέλω να πω ποτέ. Αυτή τη στιγμή θα σου λέγα πάντως όχι. Γιατί? Γιατί δεν ξέρω, νομίζω δεν θα ένιωθα άνετα. Αν σου λέγανε να είσαι σε ένα πάνελ ή να παρουσιάζει μια δικιά σου εκπομπή, δεν το σκεφτόσουν? Βεβαίως θα το σκεφτόμουν και σου λέω βεβαίως, γιατί πρόσφατα μου ξανά έγινε έκανα μια συζήτηση, οπότε... Τι συζήτηση? Αυτό, μήπως αν ενδιαφέρομαι, ξέρεις, πολύ απ' έξω. Δεν ξέρω, νομίζω πως ναι. Βέβαια εξαρτάται το τι θα είναι αυτό. Καταλαβες. Μια gossip εκπομπή θα παρουσίαζες? Όχι, νομίζω θα το φοβόμουν αυτό. Αυτό θα σου λέω, εξαρτάται. Γιατί, ξέρεις, δεν θα ήμουν και ευχάριστη εγώ στο δικό μου περιβάλλον. Βέβαια, πολλοί ηθοποιοί το κάνουν πια. Ντορέτα, στο πρωινό, σε φερλής. Δεν είναι gossip. Αλλά κάνουν και gossip όμως. Ναι, αλλά με μέτρο. Κάνουνε, όχι, δεν έχει. Αυτό το δέχομαι. Δεν έχει, γιατί κάνουν πιο πολύ gossip και από εμάς και έχουν και τον τίτλο της ψυχαγωγικής εκπομπής. Δεν λέω για την Ντορέτα. Γενικά το λέω ότι οι πρωινές εκπομπές έχουν γίνει πιο gossip. Ναι, αλλά ξέρεις τι πιστεύω. Πιστεύω ότι υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι άνθρωποι. Δηλαδή, Ντορέτα δεν νομίζω ότι κάνει τόσο σκληρό gossip. Υπάρχουν οι άνθρωποι που κάνουν αυτή τη δουλειά. Με αυτόν τον όρο, ναι, και εγώ θα το έκανα. Αν δεν έβγαινε από το δικό μου το στόμα. Lifestyle, τι είναι το lifestyle για σένα? Lifestyle. Δηλαδή σε έχουν πάρει τηλέφωνο να κάνεις τα κλασικά αυτά τα πολύ ωραία. Δεν τολμήσανε? Όχι ποτέ.
Δεν έχω δώσει εγώ το βήμα για κάτι τέτοιο. Από τη στιγμή που είμαι κλειστή, που προσέχω τη λέω πολύ στις συνεντεύξεις μου, που δεν πηγαίνω συνέχεια, δεν ανήκω στο lifestyle, κατά τη γνώμη μου. Ανήκω μέχρι εκεί που ξέρεις. Έχει να κάνει με τη δουλειά σου. Έχει να κάνει με τη δουλειά μου. Η μικρή σου είναι ερωτευμένη με τον Μπουγιούρη. Καλέ, αλήθεια τώρα, πες μου λίγο. Ξέρεις τι με ενοχλεί εμένα και με ενοχλεί πιο πολύ. Δεν με ενοχλεί ότι είσαι ερωτευμένη με τον Μπουγιούρη. Ότι μικρή ήσουν ερωτευμένη. Δηλαδή θα τα δούμε κιόλα. Ναι. Πεθαίνω. Ναι, το είδα εγώ αυτό. Καλέ, πού το είδες αυτό τώρα? 15 χρόνια πριν. 15 χρόνια πριν. Πότε ήταν αυτό? Ήτανε 15 χρόνια πριν, δεν ήτανε? Μετά από πόσο καιρό είπες ότι είμαι με τον Κώστα? Γιατί το κρύβατε καιρό. Καλέ, δεν το έχω πει. Α, δεν το έχεις πει καν. Όχι. Α, δεν είστε ακόμα μαζί. Και κοροϊδευόμαστε δηλαδή, Όχι, δεν έχω πει δεν είμαι με κάποιον. Με κάποιον. Έτσι. Ναι. Δεν έχει να κάνει με το ποιον έχω απέναντί μου. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι νιώθω ότι είναι ένα παραθυράκι που αν το ανοίξω θα μπουν και αυτοί που θέλω και αυτοί που δεν θέλω μέσα. Με ρωτάει η μαμά μου, ας πούμε, παιδί μου, γιατί το κάνεις αυτό? Και της λέω, ρε μαμά, μέσα να έρθει και σου χτυπήσει την πόρτα η γειτόνισσα και σου πει, πώς θα πας με τον κύριο Αργύρη, είστε καλά, χωρίσετε, θα κάνετε παιδί, θα ζήσετε μαζί, θα πάτε σε άλλο σπίτι? Θα της απαντήσεις. Καλά, δεν ρωτάμε τόσα πολλά κι εμείς. Μας έχει μια σειρά. Είστε μαζί, ναι. Θα παντρευτείτε, ναι. Λοιπόν, μετά θα κάνετε παιδί, ναι. Δεν θα κάνετε παιδί, θα χωρίσετε. Αυτή είναι η σειρά. Αυτή είναι η σειρά. Μα την ξέρω, παιδί μου, τη σειρά. Το έχω καταλάβει το παιχνίδι, το έργο το έχω δει. Αλλά θέλω να σου πω ότι δεν μπαίνω στο πρώτο για να μην υπάρχει σειρά, κατάλαβες. Ναι. Αν με πετύχουν με το σύντροφό μου στο δρόμο, νομίζω θα αισθανθώ άβολα. Έχει συμβεί. Σαφώς έχει συμβεί. Και πώς δηλαδή το κατάλαβες? Ναι, το έχω καταλάβει και πολλές φορές δεν το έχω καταλάβει κιόλας. Άβολα πολύ, αλλά δεν μπορώ να κάνω και κάτι. Γιατί προφανώς για να με πετύχουν έχω πάει κι εγώ σε μέρος το οποίο ήξερα ότι θα έχει κόσμο. Εκεί δεν θα κάνω τίποτα. Αν όμως με πετύχουν έξω από το σπίτι μου, έξω από το θέατρο που έχει συμβεί, εκεί θα νιώσω πάρα πολύ άσχημα όταν θα το δω. Αγνάκτησες όντως πολύ. Τι έκανε? Τίποτα, διατροφή έκανα. Μου λέει ο Βασίλης Αθωμόπουλος, ο σκηνοθέτης μας στους συμμαθητές, μου λέει να σου πω Πινελόπη, μου νομίζω κάποια κιλά έχεις πάρει, έχεις παραφουσκώσει, μου λέει. Αλήθεια λες? Για το καλό σου λοιπόν, εγώ σου λέω ότι πρέπει να τα χάσεις αυτά τα κιλά γιατί σε αγαπώ πάρα πολύ. Του λέω εντάξει, Βασίλη. Κατέβασα το κεφάλι και πήγα σε μια διατροφολόγο. Σεξι. Σεξι. Νιώθεις? Θα σου πω, άκου να σου πω τώρα την αλήθεια μας έτσι. Αν με δουν έτσι όπως είμαι τώρα εδώ, νομίζω θα πούν όχι, δεν είναι σεξ αυτή η κοπέλα. Αν με δουν σε μια φωτογράφηση, σε ένα σύριαλ, θα πούνε ναι, εντάξει, είναι σεξ, γιατί αυτό θέλει να βγάλει ο καθένας, ας πούμε. Ναι. Μπορεί να θέλει να βγάλει και κάτι άλλο, αλλά μπορεί να θέλει να βγάλει και αυτό. Εξαιρετική. Διαφορετική. Ναι. Φοβερή. Δροσερή κοπέλα. Άνετη. Και την είχα, παιδιά, στο μυαλό Με μου. χιούμορ. Δεν την είχα με Ναι, και εγώ ναι. Κλειστή. Κλειστή, ναι. Την είχα για κλειστή και λίγο ξινούλα. Ναι. Κάπως την είχα φτιάξει. Ναι. Να σου πω κάτι, ξέρεις τι φταίει? Ο Αποστολάκης. Ναι. Φταίει ο Κώστας Αποστολάκης, παιδιά. Γιατί είχα την εντύπωση ότι έτσι όπως ο Κώστας γίνεται επιθετικός όταν μιλάς για τα προσωπικά του, και επειδή και εκείνη προστατεύει πάρα πολύ ακολουθώντας τον Κώστα, νόμιζα στο μυαλό μου, στη φαντασία μου, ότι θα είχαν, ξέρεις, μια κοινή στάση και θέση, αλλά η κοπέλα είναι εξαιρετική. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Το αιτιολόγησε βέβαια για ποιο λόγο την έχουμε συναντήσει και είχαμε τη λανθασμένη αυτή εικόνα κουμπωμένη, γιατί είναι άμυνα. Αλλά τώρα η Πολυκάρπου την έβαλε εκεί στη θέση τη διευθύντρια, Στέλιο, με το μαξιλάρι δίπλα άψογο. Ναι, αλλά ήταν εκεί στο γραφείο τη. Πάει, είδατε, έχει την ηγετική φυσιογνωμία και στο πεντικιούρ θα μπορούσε να είναι μανατζαρέισα. Και μου άρεσε πολύ γιατί ήταν λες και πίνουμε καφέ. Εγώ την είχα μόλις πριν παίξει το βίντεο, λέω πω τώρα τη λεμόνι. Το είπα μέσα μου. Πάντως στη φωτογραφία είναι βραζιλιάνα, έτσι. Ναι, είναι σεξι. κούκλα. Όχι απλά σεξι. Κοίτα και εδώ με το μαλλί έτσι ατιμέλικα μαζεμένο, κουκλί ζωγραφιστό. Πάρα πολύ ωραία. Υπέροχη και πολύ καλό τυπάκι. Ναι. Μ' αρέσει και πώς απάντησε και ειλικρινέστατη. Πολύ δυνατό τυπάκι. Μπράβο. Τελικά τι γίνεται με τον Αποστολάκη, μένουν στο ίδιο σπίτι μαζί, μετακόμισαν, τι έχει συμβεί? Ρώτα, εκεί, απέναντί σου την έχει. Είναι στη σειρά των ερωτήσεων, γιατί έχουμε μια συγκεκριμένη σειρά, είναι πρωτόκολλο. Κύριε Αποστολάκη, τι γίνεται, πώς είστε, μένετε στο ίδιο σπίτι πλέον μαζί, θα παντρευτείτε, θα κάνουμε σχέδια γάμου και αυτά. Και πότε σκοπεύετε να χωρίσετε, τα γνωστά. Έκανε και διαφήμιση ο Αποστολάκης, παιδιά, τον είδατε? Τι έκανε? Βεβαίως διαφημίζει αλλαντικά. Αλήθεια, λες. Γνωστής κριτικής εταιρείας, καμία σχέση με την Κρήτη, θυμάσαι?
καμία σχέση. Και κάνει τι στο ρόλο, κάνει τον καταναλωτή αυτόν που πάει και μου κόβει τη μουρταδέλα. Τον καταναλωτή. Μουρταδέλα. Παριζάκι παίρνει συγκεκριμένα. Παριζάκι, να τα λέμε αυτά. Μπράβο στο κορίτσι μας, η Πινελόπη Πλάκα. Εξαιρετική, αγωνιστικούς χαιρετισμούς, μεγάλο φιλί και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και το Ελενάκι μας φυσικά, που γιόρταζε κιόλας, να της πούμε και ναι, χρόνια πολλά, Ελενάκι μας που γιόρταζε.